Χαίρετε κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μου φίλοι, καλώς ήρθατε στους πρωταγωνιστές του βορείου τομέα των Αθηνών. Σήμερα φιλοξενούμε έναν εξ αυτών. Χρόνια αυτοδιοικητικός με ένα πολύ πλούσιο βιογραφικό και σήμερα ο Διευθύνων Σύμβουλος του Ιδρύματος Νεολαίας και Διαβίου Μάθησης, ο κύριος Παναγιώτης Μανούρης, υποψήφιος δήμαρχος της Νέας Ιωνίας, είναι κοντά μας. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Είμαστε καλά, τρέχουμε αρκετά, αλλά στον καλά. αγώνα. Ναι. Δυσκολευόμαστε να σας βρούμε. Βλέπω όμως ότι ως παράταξη έχετε μια πολύ ενεργή δράση ό,τι αφορά τα ζητήματα της επικαιρότητος του Δήμου Νέας Ιωνίας. Και ας γνωριστούμε, παρακαλώ, κύριε Μανούρη, διότι μας παρακολουθούν και άλλοι επισκέπτες πέραν της Νέας Ιωνίας, από αυτούς δηλαδή που σας γνωρίζουν, αφού είστε μέσα δημοτικός σύμβουλος τόσα χρόνια. Και αντιδήμαρχος διατελέσατε και πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Όχι πρόεδρος, αντιδήμαρχος. Αντιδήμαρχος. Αλλά και με την ιδιότητά σας αυτή, του Διευθύνοντος Συμβούλου δηλαδή, μπορούμε να αντλήσουμε και πληροφορίες που μπορεί να μας αφορούν όλους. Βέβαια. Για παράδειγμα, τα προγράμματα διαβίου μάθησης, τα οποία τώρα τρέχουν, μπορεί να απασχολήσουν ανέργους και μη, και θέλουμε να μιλήσουμε και για αυτά. Θα ξεκινήσω με κάτι πολύ θετικό που πρέπει να το λάβουν υπόψη τους αυτοί που μας παρακολουθούν και θα κληθούν να επιλέξουν τον επικεφαλής της παράταξης που θα κληθεί να αναλάβει τη Δημοτική Αρχή. Αναλάβατε το Εθνικό Ίδρυμα Νεότητος το 2010 εν μέσω κρίσης πια, έτσι, στην αρχή που ήταν και πιο δυνατή, και το πήγατε πολύ καλά. Με κάποιο τρόπο το εξηγιάνατε. Αυτό το βάζω στα συν. Να μιλήσουμε για αυτό το κομμάτι και στη συνέχεια για τα αυτοδιοικητικά που είναι πολλά. Είστε και πολλοί εκεί. Να μας πείτε και για την απόφασή σας να αναλάβετε, να τεθείτε επικεφαλής, διεκδικώντας πλέον το δημαρχιακό θόκο. Ας ξεκινήσουμε όμως από τα θέματα που αφορούν στην παιδεία και στις δράσεις που τρέχουν τώρα. Πείτε μας γιατί. Να σας πω πρώτα απ' όλα για το 2010 ότι ήταν τιμή να ξεκινήσω για μένα και ήταν και πρόκληση να ξεκινήσω, γιατί είμαι χρόνια στην ελεύθερος επαγγελματίας, στην αγορά, με αποτέλεσμα να έπρεπε να πάρω μια πολύ σοβαρή απόφαση. Είχα ασχοληθεί με τη διαχείριση ανθρωπίνων πόρων και αποφάσισα να κάνω αυτό το βήμα. Ανέλαβα έναν οργανισμό, ο οποίος ήταν το παλιό Ίδρυμα Βασιλέως Παύλου, με πολλά προβλήματα και μεγάλη ιστορία ταυτόχρονα. 650 εργαζόμενοι βρέθηκαν από το πρώτο-δεύτερο μήνα να βλέπουν τον εαυτό τους εφημερίδες ως το επόμενο ίδρυμα που θα έκλεινε. Υποκατάργηση φορέας. Έτσι. Σώθηκαν οι άνθρωποι αυτοί. Φτιάξαμε ένα business plan, δουλέψαμε. 1,5 εκατομμύριο έλλειμμα στον ισολογισμό. Φτάσαμε σήμερα, μετά από καιρό, να έχουμε 6.700 πλεόνασμα και να χρηματοδοτούμε προγράμματα, να προχρηματοδοτούμε ευρωπαϊκά προγράμματα. Αλλά από τον πρώτο χρόνο είχε κλείσει η τρύπα. Αυξήσατε, θα λέγατε, τις παροχές όμως? Αυξήσαμε τις παροχές, κάναμε διπλό μενού στους φοιτητές. Οι φοιτητές σταμάτησαν να κάνουν καταλήψεις στο Εθνικό Ίδρυμα Νεότητας σε όλα τα πανεπιστήμια. Απλώς κάναμε οικονομίες κλίμακας. Αποκεντρώσαμε όλες τις μαθητικές εστίες πρώτα απ' όλα στους Δήμους, στις περιφέρειες. Είχαμε 64 εστίες σε όλους τους Δήμους στη χώρα, σε απίστευτα σημεία, μεγάλες εστίες. 2.500-5.500 τετραγωνικά στην Πογονιανή, στο Τσεπέλογο, στην Ήπειρο, στην Θράκη, εν πάση περιπτώσει, στην Κρήτη, στο Καρπενήσι. Με πρωτοβουλία δικιά μας, τις δώσαμε στους Δήμους που, όπως ξέρουμε όλοι, νοικιάζουν κτίρια. Και πήρα πολλά οι Δήμοι, θα τα κουβεντιάσουμε κι αυτά. Δώσαμε τις δομές αυτές για 30 χρόνια παραχώρηση, γιατί οι μικροδοτήματα δεν μπορούν να δοθούν SAE, ούτε σαν ιδιοκτησία, αλλά πολύ σημαντικό να δοθεί παραχώρηση. Βρήκαμε υπαλλήλους να κάθονται στο πουθενά, με κλεισμένες εστίες. Όλα αυτά καταλαβαίνετε ότι μπήκαν σε μια σειρά. Αυτά οικονομίες κλίμακας επιτεύχθησαν από τον πρώτο χρόνο και στην πορεία έγινε η προσπάθεια να μην κλείσει το Ίδρυμα και δεν έκλεισε. Αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο. Ναι. Αυτό δεν ήταν μνημονιακή επιταγή. Ήταν... Αλλά θέλω να πω ότι πολλά πράγματα που θα έπρεπε να διορθώνουν στη χώρα διορθώνονται και όταν αναλάβει κάποιος που κατέχει αυτό το αντικείμενο. Αυτό να το πούμε. Στρεβλώσεις που υπήρχαν πάντα. Να το πούμε ότι δεν είναι θέμα πολλές φορές ότι είμαστε αναγκασμένοι επειδή κάποιοι μας αναγκάζουν, αλλά μας έχει αναγκάσει η ίδια η πραγματικότητα και έτυχε να γίνει αυτό εφόσον το αναλάβατε. Είναι στρεβλώσεις που ερχόντουσαν από παλιά, απραξίες χρόνων και έπρεπε να δοθούν λύσεις γιατί είχε φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Πολύ σημαντικό κομμάτι, δηλαδή είναι η ομπρέλα για την νεολαία και την φοιτητική νεολαία. Έτσι. Φοιτητές και μαθητές, γιατί υπήρχαν μαθητικές εστίες που ακόμα και σήμερα λειτουργούν και φιλοξενούν παιδιά σε απρόσιτες περιοχές. Για παράδειγμα, στη Σιτία δουλεύει η μαθητική εστία. Υπάρχουν παιδιά σε χωριά που για να κατέβουν στο σχολείο χρειάζονται πάνω από μία-μία μισή ώρα με τη συγκοινωνία. Και
και έρχονται και μένουν στη μαθητική αιστεία της Ιτίας. Υπάρχει μαθητική αιστεία αντίστοιχα στον Εχίνο, σε Πομαχοχώρη. Ναι. Έτσι. Αλλά δεν είναι πολλές, είναι πλέον 3-4 αυτές που δουλεύουν πραγματικά και εξυπηρετούν κόσμο. Οι υπόλοιπες ήταν κουφάρια, τα οποία απλώς κόστος δημιουργούσαν, ενώ θα μπορούσαν να έχουν δοθεί όπως δόθηκαν στους ΟΤΑ. Αυτό ήταν και μια πρώτη επικοινωνία με τους ΟΤΑ. Τα επόμενα ήταν τα βήματα που κάναμε μέσα από τα προγράμματα, όπως τα κέντρα διαβίου. Θα μας πείτε τώρα για τα κέντρα διαβίου. Είναι μια πολύ καλή πρωτοβουλία, ουσιαστικά μεταξύ της ΚΕΔΕ, ημών και του Υπουργείου, της Γενικής Γραμματείας Διαβίου Μάθησης. Ναι. Είναι μια πρωτοβουλία που νομίζω ότι καταδεικνύει και αναδεικνύει μάλλον την συνεργατικότητα. Διότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτε χωρίς να αποκεντρώσεις. Πάλι η τοπική αυτοδιοίκηση μπήκε στο παιχνίδι. Τα καταφέρνει. Ναι, το καταφέρνει. Αξιοκρατικά και με διαφάνεια. Δεν κάνει προσλήψεις, αλλά εγώ θα είχα την εμπιστοσύνη να κάνει και προσλήψεις. Κάνουμε εμείς κεντρικά με πλατφόρμες. Ναι. Θα μπορούσε να το κάνει και ο Δήμος με τον ίδιο τρόπο. Άλλωστε οι Δήμοι, όταν προσλαμβάνουν προσωπικό, προσλαμβάνουν μέσω ΑΣΕΠ. Θα μπορούσε κάλλιστα, επειδή είναι ΕΣΠΑ. Καλά, υπάρχουν παραθυράκια ακόμη. Μέσω δημοτικών επιχειρήσεων υπήρχαν στο παρελθόν. Τώρα και οι δημοτικές επιχειρήσεις, ακόμα και τα 8 μήνα που παίρνουν, είναι μέσω ΑΣΕΠ. Τώρα, αυτό το τελευταίο το παιχνίδι με τις ΜΚΟ κτλ. Είναι μια άλλη ιστορία, στην οποία ευθύνεται το κεντρικό κράτος. Είναι παραθυράκι που άνοιξε. Δεν μπορεί να προσλαμβάνεις υπαλλήλους μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων για 6 μήνες. Είναι απαράδεκτα πράγματα. Η αυτοδιοίκηση είναι βέβαιο ότι έχει ένα κακό παρελθόν, κρίθηκε γι' αυτό. Κακώς κρίνεται σήμερα. Μετά το 2005 έχει προληπτικό έλεγχο και μετά το 2010 έχει απίστευτο έλεγχο. Δηλαδή από αιρετή περιφέρεια, από διορισμένη περιφέρεια, από παρατηρητήρια, ουσιαστικά σφιχτιά και πολιτικά. Θα μπορούσε κάλλιστα με τον προληπτικό έλεγχο που δεν ισχύει για το υπόλοιπο δημόσιο και ισχύει μόνο για την αυτοδιοίκηση, να έχει καταφέρει το κράτος να ελέγξει όπως κατάφερε να ελέγξει, να μην γίνονται αυτά τα απίστευτα πάρτι της εποχής των Παχιών Αγελάδων. Το να καταργήσεις. Δηλαδή δεν είναι μόνο ο κόσμος. Είναι τα πάρτι. Τα οποία γινόντουσαν με χρήματα και με διαδικασίες χαλαρές και χωρίς έλεγχο, με ένα κατασταλτικό έλεγχο δειγματοληπτικό μετά από χρόνια. Και ξέρετε, σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Συμβαίνουν παντού στο δημόσιο τομέα και όχι μόνο. Αυτό που θα μπορούσε να έχει γίνει σήμερα ήταν να έχει αποκατασταθεί με σωστό τρόπο το γόητρο της αυτοδιοίκησης, διότι σήμερα δίνονται αρμοδιότητες. Θα έπρεπε να έχουν μεταφερθεί και οι πόροι. Και μπήκε μπροστά, να πούμε, η αυτοδιοίκηση στο κοινωνικό ζήτημα, αυτό που προέκυψε. Το τελευταίο ανάχωμα είναι ουσιαστικά. Ναι. Αλλά σήμερα υπάρχουν δύο ειδών αβελτηρίες. Η μία είναι ότι το κράτος δεν εμπιστεύεται την αυτοδιοίκηση και πρέπει να την εμπιστευτεί, διότι χωρίς περιφερειακή αποκέντρωση το μήνυμα που φτάνει από τη βάση στην κορφή δεν μπορεί να φτάσει. Χρειάζεται τον ενδιάμεσο. Εθνικό στρατηγικό σχέδιο ανασυγκρότησης δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει ποτέ αν οι περιφερειάρχες δεν συγκεντρώσουν τις προτάσεις των Δήμων τους και δεν συντάξουν οι ίδιοι ένα περιφερειακό σχέδιο ανασυγκρότησης. Οπότε αυτά δείχνουν και τη διαφορά από περιφέρεια σε περιφέρεια. Το κράτος δεν μπορεί να συγκροτεί, να κάνει ασκήσεις επί χάρτου οριζόντια, μιλώντας για ανάπτυξη, χωρίς να σκέφτεται ότι κάθε περιφέρεια έχει τα δικά της συγκριτικά πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα. Άρα η αυτοδιοίκηση έχει χώρο και μπορεί να αναπτυχθεί. Αυτό θα μπορούσαν να το έχουν αξιοποιήσει. Υπάρχει και το δεύτερο κομμάτι όμως, Δήμων, όπως ο δικός μας, που έχει χάσει για λόγους, εγώ πιστεύω, ιδεολογικο-πολιτικών αγκυλώσεων. Φτάσατε στα αυτοδιοικητικά και έχουμε. Ναι. Θα γυρίσουμε, σας το έχω υποσχεθεί, γι' αυτό είστε εδώ, το αυτοδιοικητικό. Πείτε μας μόνο, δώστε μία εικόνα σήμερα για αυτά τα προγράμματα. Είναι μια καλή ευκαιρία, αφού σας έχουμε κοντά μας, να μην σας αξιοποιήσουμε. Τα κέντρα διαβίου μάθησης δουλεύουν πάρα πολύ στους Δήμους πλέον. Και μάλιστα δουλεύει και ο άξονας 9, ο οποίος δεν είναι του ΕΣΠΑ, είναι με πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, δηλαδή το η Στερεά Ελλάδα και το Νότιο Αιγαίο. Τι προσφέρουν αυτά και σε ποιους απευθύνονται? Απευθύνονται σε όλες τις ηλικίες. Ναι. Σε όλες τις ηλικίες. Είναι θεματικές ενότητες εθνικής εμβέλειας που ξεκινάνε από το να μάθει κάποιος καθημερινά πράγματα διεκπεραίωσης των αναγκών του τραπεζικών και άλλων μέσα από το διαδίκτυο, οικολογικού χαρακτήρα, περιβαλλοντικού χαρακτήρα, γλώσσες. Είναι μια γκάμα απίστευτα μεγάλη. Δεν πιστοποιείς γνώσεις σε επίπεδο εξειδίκευσης, αλλά με τα 25 ώρα και τα 50 ώρα βάζεις τον πολίτη σε μια διαδικασία να λύσει προβλήματα που συνήθως, ειδικά σε απομακρυσμένες περιοχές, αλλά και όχι μόνο, αποτελούν πρόβλημα καθημερινό. Δηλαδή, θες να διεκπεραιώσεις κάτι, να κάνεις ένα web check-in, ας πούμε, και δεν ξέρεις. Σου μαθαίνουν. Αυτά τα προγράμματα σου μαθαίνουν να διεκπεραιώνεις καθημερινές ανάγκες σου με πολύ πιο εύκολο τρόπο. Μιλάμε για e-government σήμερα, το οποίο εδώ στην Ελλάδα φαντάζομαι ότι είναι στατικό ακόμη, αφού υπάρχει ψηφιακός αναλφαβητισμός. Άρα πώς αυτά τα άτομα θα. Σε αυτά τους βοηθούμε. Δηλαδή το εγγόνι θα εκπαιδεύσει τη μαμά, τη γιαγιά, ας πούμε, το παιδί ανάλογα. Δεν γίνεται.
είναι πολύ δύσκολο τα παιδιά να εκπαιδεύσουν γονείς. Πρέπει να πάρθει αυτή η πρωτοβουλία και γι' αυτό την πήραμε και γίνεται πολύ καλή δουλειά στους Δήμους. Βλέπω ανθρώπους, εγώ στην Νέα Ιωνία, ας πούμε, που παρακολουθούν αυτά τα προγράμματα με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Τις προάλλες είχα και μια κουβέντα με τον Δήμαρχο, ο οποίος έχω την εντύπωση ότι επιχείρησε να την παρακολουθήσει, δεν είχε χρόνο. Αλλά είναι καλό ότι ασχολήθηκε. Τρέχουν συνέχεια αυτά ή κατά καιρούς? Τρέχουν συνέχεια. Και κλείνοντας κάθε τμήμα, έρχεται το επόμενο. Ωραία, χρηματοδοτούμενα 100%. Από ευρωπαϊκούς πόρους. Από ευρωπαϊκούς πόρους όσον αφορά την Αττική και την υπόλοιπη Ελλάδα, η στερεά πριν της Αττικής και το νότιο Αιγαίο χρηματοδοτούνται από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων με 6 εκατομμύρια ευρώ συνολικά. Είναι ένα κονδύλι το οποίο διασφάλισε το Υπουργείο για να μην υπάρχει αυτή η διαφορά. Και κάνουμε και e-learning. Δηλαδή από απόσταση. Σε πολύ μικρά νησιά. Ναι. Φανταστείτε τώρα. Τις πρόσιτες περιοχές και για άτομα φαντάζομαι που e-learning δεν τρέχουν μαθήματα στην περιφέρεια της Αττικής, γιατί υπάρχουν άτομα που δεν έχουν πρόσβαση. Δεν το έχουμε καταφέρει αυτό ακόμα. Το κάνουμε. Αυτό ακριβώς για τα άτομα με ειδικές ανάγκες πρέπει να το κάνουμε αυτό. Και το έχουμε βάλει στο πρόγραμμα. Τώρα προς το παρόν το κάνουμε μόνο για δυσπρόσιτες περιοχές που έχουμε 1, 2, 3 ανθρώπους. Δεν μπορούμε να μαζέψουμε τώρα στη Φολέγαδρο ή στην Αστυπάλαια, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Και πώς ενημερώνονται για αυτά τα προγράμματα οι πολίτες? Μέσα από το site το δικό μας και έχουμε πλέον και μέσα στους Δήμους δώσει τη δυνατότητα ο Δήμος και να ενημερώνει και ο πολίτης, αν προστρέξει, να μάθει, αλλά και ο Δήμος να κάνει μια επιθετική πολιτική σε αυτό. Δηλαδή να κάνει διαφήμιση. Το πράττουν γενικώς? Γιατί να σας πω την αλήθεια, υπάρχει ένα κενό κατά τη γνώμη μου, έτσι όπως το παρακολουθώ. Κοιτάξτε, δεν το έχουν πιστέψει όλοι. Το έχει πιστέψει η αυτοδιοίκηση συνολικά, το λέω, γιατί βλέπω πλέον τον αριθμό των τμήματων έχει ξεφύγει. Ήμασταν πριν από ένα μήνα πάνω από 26.000 τμήματα. Με πόσους ωφελούμενους δηλαδή? Λογικά. 100.000 παραπάνω. Παραπάνω. Ωραία, σπουδαία δουλειά. Έβγε. Θα αρχίσει να αποδίδει με γεωμετρική πρόοδο αυτό. Ναι. Γιατί ξεπεράστηκαν τα πρώτα προβλήματα που ήταν τα οργανωτικά. Δηλαδή να έχει ένα στέλεχος συντονιστικό, ένα στέλεχος οργανωτικό εκεί. Και επειδή οι διαδικασίες πλέον είναι διαφανείς και γίνονται με πλατφόρμες και πρέπει οπωσδήποτε να γλιτώσουμε από το παλιά λογική του ρουσφετιού. Ναι. Και το καταφέραμε. Και σε επίπεδο εκπαιδευομένων, εννοείται. Και σε επίπεδο εκπαιδευμένων δεν υπάρχει. Ναι, γιατί όλοι είναι πρόσφεκτοι, έτσι. Και σε επίπεδο συντονιστών και οργανωτικών στελεχών. Γιατί κάθε Δήμος έχει το δικό του στέλεχος, το οποίο θα στήσει το τμήμα και θα ελέγξει την πορεία του τμήματος, θα δώσει αναφορά σε εμάς και θα είναι και επαφή. Είναι ουσιαστικά το contact person, ο άνθρωπος ο οποίος θα κάνει την επαφή με εμάς και τον Δήμο αντίστοιχα. Ωραία. Αυτό το κομμάτι. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Καλή συνέχεια και επιτυχία. Θα έχετε ταυτιστεί λοιπόν με την αξιοποίηση αυτού του φορέα. Τι θα γίνει αν εκλεγείτε δήμαρχος? Θα παραιτηθώ άμεσα. Εννοείται αυτό. Ήταν και ο λόγος που μένω. Νιώθετε ότι το έχετε φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που μπορεί όποιος δεν τελειώνει ποτέ. Δεν τελειώνει ποτέ. Το έχω φτάσει σε ένα σημείο τέτοιο που έχει γίνει ένας νέος οργανισμός πλέον με οργανόγραμμα, με κανονισμό. Θα δουλέψει. Είναι έτοιμος, θα δουλέψει βέβαια. Και με κάποιον αυτό άλλο. Βέβαια. Μπήκε σε ένα αριθμό. Αυτό ήταν ο στόχος. Μπήκε σε ένα αριθμό. Το Διοικητικό Συμβούλιο το καινούργιο μπορεί να έμεινα εγώ και ο Πρόεδρος έχει αλλάξει το υπόλοιπο Διοικητικό Συμβούλιο. Παρ' όλα αυτά. Ναι, αλλά το στήσατε με κάποιο τρόπο, το βάλατε, ξεκινήσατε τις μηχανές. Για να μπορώ να ασχολούμαι και με το Δήμο ταυτόχρονα έστω κάποιες ώρες, ενώ στο παρελθόν ήμουν από το πρωί μέχρι το βράδυ εκεί, σημαίνει ότι πλέον δουλεύει το σύστημα. Αυτό συνετέλεσε στην απόφασή σας να βγείτε μπροστά. Φτιάξατε αυτή την παράταξη το 2013. Ναι, από λίγο τον Οκτώβριο του 2013. Γιατί επιλέξατε να τεθείτε? Ήταν αρκετά όριμο. Εγώ ουσιαστικά είμαι αυτοδιοικητικός. Το πέρασμα αυτό μέσα από την κεντρική διοίκηση είχε σχέση με την αυτοδιοίκηση πάλι. Δηλαδή, όλες μου οι δράσεις ως επιτοπλίστων ήταν δράσεις που αφορούσαν την αυτοδιοίκηση. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα και οι επαφές μου στο εξωτερικό είχαν να κάνουν με μια διαφορετική αυτοδιοίκηση και με το πώς το κράτος μπορεί να αποκεντρώσει ουσιαστικά δομές και αρμοδιότητες προς την αυτοδιοίκηση. Και το έκανα πράξη εκεί, στο μέγεθος που με αφορούσε. Είδατε μοντέλα δηλαδή πετυχημένα, ακριβώς, εννοείται. Επειδή υπάρχουν μοντέλα πετυχημένα, όπως και εγώ τα γνωρίζω, αλλά σε διαφορετικά πεδία.